sun beat down. I had the radio on. I was driving. Anything was possible. Hit cruise control and rub my eyes. The last 3 days and the rain was unstoppable. It was always cold, no sunshine. Είμαι ο Μαρίος και είμαι πάλι εδώ με Dubstepoo στην Pokemon Vault του Athena's Rock Challenge. Επεισόδιο στο οποίο βολεύω με τον Clay, δεν χρειάζεται νούμερο. Και είδατε το σύντομο βιντεάκι στο οποίο σας έδειξα ότι πολεμούσα τους Gym Trainers. Γιατί σε αυτό το βίντεο ήθελα κατευθείαν να πάμε στη μάχη που μας απασχολεί όλους, στη μάχη με τον Clay, και να αφήσουμε τις περιττές μάχες. Πάμε να δούμε την ομάδα μας. Είναι όλοι level 44, εκτός από ένα Pokemon, θα δείτε γιατί. Και ξεκινάμε με το καινούργιο Pokémon το οποίο βάλαμε, το είδατε και στο βιντεάκι με τις μάχες. Mika το Wailor, το πιάσαμε στο προηγούμενο επεισόδιο από αυτή την πόλη. Και ήρθε για να βαρέσουμε Water Spout τα Pokémon του Clay και να τα διαλύσει. Ήρθε για να κάνει Scald, όσα δεν μπορεί να κάνει Water Spout, άμα δεν έχει αρκετά HP. Διότι το Water Spout δουλεύει άμα έχει πολλά HP. Αυτά είναι τα stats του, κρατάει το Expert Belt για να βαρέσει πολύ damage. Και επόμενο Pokémon, εντάξει, Serperior κλασικά δεν έχει αλλάξει κάτι. Τάμπι δεν έχει αλλάξει κάτι. Α, του έδωσα τον Grassnot. Μπορεί να χρειαστεί, ποτέ δεν ξέρεις. Επόμενο Pokémon, Frisbee Bronzong. Του έδωσα το Reflect αντί για το Hypnosis. Πιστεύω θα βοηθήσει το Reflect. Γιατί τα περισσότερα, αν όχι όλα, τα Pokémon του Clay είναι Physical Attackers. Οπότε το Reflect βοηθάει. Και επόμενο Pokémon, το οποίο το βάλαμε για αυτή τη συγκεκριμένη μάχη. Boss. Το Emolga, και θα μου πείτε γιατί Emolga, αφού τα περισσότερα Pokémon του Clay έχουν καιρό έχει τα επικινήσεις. Λοιπόν, το θέλω πάρα πολύ το Emolga, διότι το U-turn είναι μια πάρα πολύ καλή κίνηση, μου αρέσει απίστευτα. Το Charm θα βοηθήσει σε Pokémon τα οποία έχουν υψηλό attack να τα κάνει ένα Charm και να κατεβάσει αρκετά το attack τους. Αλλά και το Encore είναι απίστευτη κίνηση. Πιστεύω θα βοηθήσει πιο πολύ το γεγονός ότι είναι Flying type και μπορεί να κάνει immune κάποιες κινήσεις. Ground type και μετά να κάνει τον αντίπαλο Encore σε αυτές, έτσι ώστε εμείς να προσπαθήσουμε να τον πάμε για αρκετά acrobatics να το σκοτώσουμε, αν καταλαβαίνετε τι λέω. Τέλος πάντων, είναι καλό Pokémon για να κάνουμε switch in όταν έρχονται ground type κινήσεις και το ξέρουμε. Μαράκτους. Ένα Pokémon το οποίο δεν πίστευα ότι το βάζα για αυτό το team, τα άλλα τα είχα μια υπόνοια ότι μπορώ να τα βάζα. Για τη Σάρα και τη Μάρα για το κακό συναπάντημα πάντως δεν το πίστευα, αλλά τελευταία στιγμή αποφάσισα να το βάλω για έναν και μοναδικό λόγο, ο οποίος είναι η κίνηση Sunny Day. Τι χρειάζομαι, γιατί το Sunstorm το οποίο προκαλεί ο Hippowdon του Clay, το πρώτο του Pokémon, είναι πρόβλημα, είναι μεγάλο πρόβλημα. Άμα έχει Sunstorm και έχει το Excadrill έξω, το Excadrill έχει Sundrush, και θα είναι πιο γρήγορα από όλη μου την ομάδα και θα σκοτώσει όλη την ομάδα άμα πάει για ένα Sword Dance. Οπότε το Sunny Day και δεν θα μας βράνε τα Pokémon από το Sandstorm και θα αποδυναμώνονται τα Pokémon του Clay κιόλας, κυρίως το Excadrill. Οπότε αυτή είναι η ομάδα, να τη δείτε και πιο σφαιρικά, είναι καλή, είναι για αυτή τη μάχη μόνο. Δεν θα πάει και μακριά εκτός της μάχης προφανώς, αλλά ελπίζω τουλάχιστον αυτή η μάχη να πάει καλά. Είμαστε θεωρώ καλά προετοιμασμένοι. Είναι δύσκολη η μάχη. Ο Clay έχει σκοτώσει, έχει τερματίσει μάλλον πολλά Nuzlocke, επειδή είναι τόσο δυνατός. Ειδικά στην Blaze Black και στην κανονική Black και Black 2. Πάμε να το πολεμήσουμε. Να σας πω ότι είχα σκέψεις και για Alleware και για Altaria, για αυτόν εδώ, για διαφορετικούς λόγους, αλλά τελικά κατέληξα στα Pokémon τα οποία έχω αυτή τη στιγμή. Οπότε
Πάμε ρε Clay. Πάμε. Θα τα δώσουμε όλα τώρα λοιπόν. Ξεκινάμε τη μάχη με τον Clay. Αυτός το Team Leader ο οποίος είναι λες και έχει έρθει από το Far West. Αυτή να αγρεδίσει. Βάζει το Hippowdon. Και το σχέδιό μας είναι να σκοτώσουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται το Hippowdon. Προκειμένου να μην πάει για Stealth Rock. Διότι αν πάει για Stealth Rock δεν θα μπορεί να αλλάζει τόσο εύκολα. Ειδικά στο Evolve. Οπότε, πάμε για Water Spout, είμαστε πιο γρήγοροι, πιστεύω να σκοτώσει. Πιστεύω να σκοτώσει με ένα hit. Ναι, τέλεια. Πάει το ένα Pokémon. Μείναν άλλα 5. Άρα βγάλαμε το Sunstone γρήγορα, βάζεις Crocodile. Λοιπόν, λογικά για Earthquake θα πας. Εγώ θα πάω κατευθείαν στο Maractus για να προσπαθήσω να βάλω κατευθείαν το Sunny Day, κατευθείαν όμως. Πας για Earthquake, okay, το παίρνουμε καλά. Το παίρνουμε... Το επόμενο Crunch... Πώς θα κάνει, άμα αυτό έκανε 75, 120... Θα κάνει πολύ, αλλά μπορούμε να το πάρουμε πιστεύω. Πιστεύω στη Σάρα και τη Μάρα. Torment, okay. Δεν πας για Crunch, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό για μας, γιατί πηγαίνουμε για Sunny Day. Ωραία. Ένα μεγάλο πρόβλημα έχει λυθεί πλέον. Τώρα τι να κάνουμε, να μείνουμε ή να φύγουμε. Πόσο θα πας για Crunch. Princess μπορούσε να το πάρεις πιστεύω. Δεν οφείλει να κάτσω άλλο τους άρκες στην μπάραν και θα μπορούσα να χιλάρω και να παίξω με αυτό το Crocodile. Όχι θα μπορούσα, θα μπορούσα. Οκ, θεράς. Βάρεσε δυνατά το Thrash, οκ. Okay. Μπορώ να πάρω όλα ένα, πιστεύω. Για να δούμε όμως αν με τον Grass Plate είναι αρκετό για να σκοτώσει αυτό το Crocodile. Για λίγο δεν είναι. Το Thrash το παίρνουμε. Ναι, ωραία. Και έγινε Confused, τέλεια. Οκ, okay. Οκ, Boomer. Ό,τι πεις. Λογικά θα χιλάρεις, θα χιλάρω κι εγώ όμως μαζί με σένα. Την Princess μου για να την έχω έτοιμη γενικά για τη μάχη. Όντως χιλάρεις. Να κάνω κάτι άλλο, να συνεχίσω να πηγαίνω για... Να πάω για δύο Grass... Θα πάω για δύο Grass Plates. Δεν έχει ιδιαίτερο νόημα να μην πάω. Μπορεί και να το σκοτώσει. Για λίγο. Οκ, okay, το Thrash. Ωραία, έφυγε το Sun, αλλά... Εφόσον δεν υπάρχει Sunstorm, αυτό είναι αυτό που με νοιάζει. Ούτως ή άλλως το Sun δεν έκανε κάτι για την ομάδα μας. Τίποτα απολύτως. Seismitoad. Οκ. Δεν καταλαβαίνω γιατί βάζει το Seismitoad. Το Serperior. Μάλλον επειδή έχει Sludge Wave. Μάλλον γι' αυτό, αλλά πεθαίνεις με ένα Grass Plate. Δεν ξέρω πού αποσκοπεί αυτή σου γίνηση. Clay. Καλό για εμάς. Πάμε level 45. Excadrill. Βάζεις το Excadrill. Λοιπόν. Μπορεί να πάει για Swords Dance. Δεν ξέρω αν θα πάει τώρα για Swords Dance ή θα πάει για Excisor. Γιατί έχει αυτή την κίνηση. Πάντως θεωρώ πως ο Bronzong είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή. Θα μπορούσε και η Emolga. Ίσως η Emolga να ήταν και καλύτερη ακόμα επιλογή. Πάντως ξέρω ότι μπορώ σίγουρα... Confuse Ray. Συνεχίζει και πιένεις για Excisor. Δεν παίρνεις Critical Hit. Όλα ωραία και κομπλέ. Πάρα πολύ ωραία. Τι να πάμε, να πάμε για ένα Reflect τώρα. Ελπίζω να βαρέσει τον εαυτό σου. Να καταφέρουμε να πάμε για το Reflect χωρίς κανένα θέμα. Τέλεια. Υπέροχα. Εκπληκτικά Reflect και είμαστε good to go. Ο Frisbee μπορεί να μείνει ως έχει, δεν μας χρειάζεται άλλο. Και... Πού να πάω, θα πάω στο Tabby. Θα πάω στο καλό μας το Seismitoad, στο Seamipur. Έχουμε το Reflect, δεν φοβάμαι τίποτα. Πηγαίνεις για Earthquake, αλλά
Το παίρνουμε έτσι. Παίρνουμε και δύο μάλιστα χάρη στο Reflect, οπότε μπορώ να πάω για Waterplates, είμαι πιο γρήγορος και πιστεύω θα σκοτώσω αυτό το Excadrill. Σκοτώνω αυτό το Excadrill, υπέροχα. Τι έχει μείνει, Steelix! Έχουμε ακόμα το Reflect. Το έχουμε, οπότε... Ω, έχεις... Θα δείτε τώρα. Πάμε για Waterplates στο Steelix. Αλλά έχει το άτιμο το Πάσχο Μπέρι, το οποίο αποδυναμώνει τις Water Type κινήσεις. Πιστεύω όμως μπορούμε να πάρουμε το Earthquake, έτσι, αφού το πήραμε το Excadrill. Το Steelix δεν έχει μεγαλύτερο attack από το Excadrill, οπότε παίρνουμε το Earthquake και από το Steelix και μπορούμε να το σκοτώσουμε με ένα ακόμα Water Pledge. Υπέροχα. Υπέροχα, εκπληκτικά. Τώρα λογικά θα φύγει το Reflect, ναι, και βάζει το τελευταίο σου Pokémon, αν θυμάμαι καλά. Το οποίο έχει Mold Breaker, αλλά δεν μας... Τέλεια. Και... Τι να κάνω τώρα εγώ για σένα. Μπορώ να παίξω. Αυτό θα κάνω. Δεν πιστεύω να πας για... Για έρθω και θα πας για μπόνο με ναγκή, ό,τι άλλο έχεις τέλος πάντων. Θα πας για ρόκ στα επικίνηση. Είμαι ηλίθιος. Είμαι χαζός. Είμαι ηλίθιος. Αυτό δεν είχε κανένα νόημα, δεν υπήρχε κανένας λόγος να συμβεί αυτό. Κανένας απολύτως. Αλλά πίστευω ότι θα πήγαινε για... τέλος πάντων. Σκοτώνουμε το Marowak, το Emolga πεθαίνει, αλλά δεν με απασχολεί πάρα πολύ, γιατί... Καλό Pokémon το Emolga, αλλά... Τι να κάνουμε, αφού δεν πέτυχε, δεν μπορώ να ασχοληθώ παραπάνω, τέλος πάντων. Νικήσαμε τον Clay. Ο καταραμένος ο Pokémon Challenge φταίει. Αυτό ο YouTuber που σας έλεγα. Κάνε τα Nuzlocke του χωρίς Healing Items και ήθελα εγώ να προσπαθήσω να τον νικήσω τον Clay χωρίς Healing Items. Και παρόλο που το έκανα, όχι, το έκανα, σχεδόν το έκανα, ένα Healing Item, ήθελα παρόλα αυτά να τα περιορίσω κάπως, γι' αυτό και αποφάσισα να παίξω πιο με περισσότερες προβλέψεις, δεν πρέπει να το κάνω όμως. Πρέπει να κάνω αυτό που έχω μάθει, κακό δεν είναι σε καμία περίπτωση. Και γι' αυτό έχασα το Emolga. Θα μπορούσα απλά να πάω, να είχα χιλάρια από πιο πριν τον Bronzong και να πάω κατευθείαν στον Bronzong. Θα ήταν πάρα πολύ απλό αυτό. Τζάμπα, τέλος πάντων. Εμείς νικήσαμε πάντως. Αυτό δεν αλλάζει αυτό. Τι μπορώ να κάνω τώρα που νικήσαμε. Μπορώ να πάω να καταρχάς μυρολογήσω το Emolga. Τι να πω, μπορώ να ήσουν χρήσιμος για την επόμενη μάχη. Αλλά... Όχι πάρα πολύ πιστεύω. Τέλος πάντων, κρίμα. Κρίμα που δεν έδειξες αυτά που μπορούσε να δείξεις. Γιατί μπορούσε να δείξεις πολλά πράγματα η Μόλγα. Αχ, τέλος πάντων. Παίρνουμε άλλο γουέρ πίσω. Με το Charcoal. Αφήνουμε τη Σάρι και τη Μάρα. Έκανε τη δουλειά που έπρεπε και τίποτα παραπάνω. Μπράβο. Και ξαναπαίρνουμε το Monster πίσω. Και αφήνουμε το Wailord. Wailord μας βοήθησε. Δεν έχω παράπονα από το Wailord. Και συνεχίζουμε, αλλά ποιο είναι το θέμα. Κάτσε. Ξέχασα κάποιον. Κάποιον ξέχασα. Ξέχασα τον Dancepar. Τον ξέχασα εντελώς. Ξέχασα ότι έχουμε Dancepar στην ομάδα. Παναγία. Ο οποίος το έκανα λίγη προπόνηση και έμαθε και το Coil. Καλή κίνηση για τον Dancepar. Βέβαια διέγραψα το Yon, το οποίο ίσως να μην ήταν και τόσο έξυπνο. Θα δούμε, θα δείξει πορεία. Και δεν χίλαρα, ο ηλίθιος. Θέλω να επισημάνω κάτι. Το Σύρμι Πούρ μου, το παρατήρησα, αλλά νόμιζα ότι έκανα λάθος. Το Σύρμι Πούρ μου κρατούσε ένα Water Gem, το οποίο ποτέ δεν το χρησιμοποίησε όταν πήγε για Water Pledge. Είναι κάποιο bug του παιχνιδιού ή απλά είναι κάποιο effect του Water Pledge ή του Water Gem. Να μην αλληλοσυνδυάζονται, δεν ξέρω. Πάντως, whatever. Λοιπόν, κοιτάξτε ποιο είναι το θέμα τώρα. Υπάρχει μία ακόμα μάχη αυτό το επεισόδιο, την οποία πρέπει να πολεμήσουμε. Και είμαστε καλά κομπλέ με την ομάδα μου. Πιστεύω όλοι είναι κομπλέ, έτσι. Ο Αλεγουέρα έμαθε και Energy Ball. Του είχα δώσει Energy Ball ή δεν του είχα δώσει. Όχι, δεν το έδωσα. Του είχα δώσει μάλλον, αλλά το πήρα πίσω και το έδωσα Calm Mind. Δεν ξέρω γιατί. Μπορεί να βοηθήσει το Calm Mind πάντως. Καλή κίνηση. Μπιάνκα, πού είσαι, να είσαι. Έχουμε μία rival fight με την Bianca και
αφού νικήσαμε με τον Clay, δεν πιστεύω ότι θα μας δυσκολέψει η Bianca. Το θέμα είναι όμως να είμαστε συγκεντρωμένοι και να προσπαθούμε να κάνουμε παλικαριές και αθλοπαιδιές και... Healing items, τα επιτρέπω. Δεν υπάρχει ντροπή ή ξεφτύλα να σου πεις healing items. Βάζεις μία info. Θα προτιμούσα να έβαζε κάτι άλλο γιατί πρέπει να αλλάξω τώρα στο Bronzong, αλλά Bronzong είναι. Τι θα κάνεις στο Bronzong. U-turn, ok, έξυπνο. Έξυπνο από μεριά σου και λογικά θα βάλεις τώρα κάτι σε fire type Pokemon, άμα έχεις. Έχεις και είσαι και το CMCR μάλιστα. Οπότε θα βάλω τη δικιά μου Μαϊμού για να πάρει το Flame Burst ή ό,τι άλλο έχεις τέλος πάντων. Fire Pledge ίσως. Leer. Leer. Ξέρω εγώ, άμα θέλει ο άνθρωπος να πάει για Leer, ποιος θα τον εμποδίσει, ποιος είμαι εγώ να τον εμποδίσω να πάει για μια τόσο δυνατή και ουσιώδη κίνηση όπως το Leer. Τι να σου πω. Οκ. Ξαναβάζεις το Mierfoo, επιμένεις. Πάμε μια ακρομπάτηση αυτή τη φορά. Το οποίο δεν θα σκοτώσει γιατί κρατάω το item, είμαι ηλίθιος. Το ξέχασα. Είμαι χαζός. Τέλος πάντων, είναι ένα ακόμα σκοτώνει σχεδόν. Ναι, έπρεπε να το βγάλω το... Τι απλά θα μπορούσα να πω για το Water Pledge, αλλά άμα δεν το χρησιμοποιούσετε τώρα... Θέλω να το δω. Δεν το χρησιμοποιεί, το βλέπετε. Πάω για μια Water Type κίνηση, ενώ κρατάω το Water Gem. Αλλά δεν γίνεται trigger καθόλου. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται αυτό, αλήθεια. Άμα ξέρει κάποιος από εσάς, θα είμαι ευγνώμων να μου πει γιατί συμβαίνει αυτό. Τέλος πάντων, αργετά μέχρι τώρα Tabby. Καλά τα πήγες. Και Bronzong, κάνε αυτό που ξέρεις πάρα πολύ καλά να κάνεις, να παίρνεις κινήσεις από τα ηλίθια Persian. Extra Sensor, θα μπορούσα να βάλω το Reflect, αλλά δεν χρειάζεται. Αυτό το Bronzong μπορεί να κάνει... Οκ, άμα πω για Gyro Ball θα κάνει περισσότερο, γιατί τα Persian είναι γρήγορα. Το Quick Claw έχει βοηθήσει πάρα πολύ και γίνεται activate πολύ περισσότερες φορές από ό,τι θα χρειαζόμουν και θα ήθελα. Θα βάλω το Healing Item. Μπορώ Lemonade να βάλω. Παίρνετε από αυτό το Persian, το οποίο έχει την Ινδική την ελιά στο κεφάλι. Οι οποίες προσφατά διάβασα πως λέγονται, αλλά δεν το συγκράτησα. Το Persian είναι Ινδική γάτα. Βασικά, δεν είναι μια ράτσα γάτας η οποία έρχεται από την Ινδία. Έτσι, λέω βλακίες. Όχι, νομίζω κάτι σωστό λέει αυτή τη φορά. Τέλος πάντων, 45 level επιτέλους ο Tabby. Samurott. Το Pokémon αυτό είναι Water Pavla Fighting σε αυτό το παιχνίδι. Έχει... Μάλλον θα έχει... Ό,τι και αν έχει, θα πω εγώ για το Extra Sensory. Quick Claw Activated, πάμε! Είναι χαλαρό του Hit KO, πιστεύω. Χαλαρό δεν θα το έλεγες, έχεις τον Berry. Σπαστικό. Sacred Sword, ok. Αυτό έκανε έρχεται το damage. Θα βάλω εγώ το Healing Item στο Bronzong. Απλά για να δω πως θα κάνει το δεύτερο, σε τι στάδιο της υγείας μας θα μας πάει. Θα μπορούσα να αλλάξω και στο Serpirion. Οκ. Α, είχα το Tone, δεν θα μπορούσα να πω για Reflect ή κάτι τέτοιο. Αν και δεν θυμάμαι ότι το Sacred Sword είναι Physical Special κίνηση, οπότε μπορεί να είναι εντελώς μάταιο η κίνησή μου. Αυτό που θα κάνω. Οκ. Πήγαινε για Sacred Sword. Θα πω για Confuse Ray. Και τώρα θα αλλάξω στο Serpirion. Και καλό Defense Serpirion. Μπορεί να πάρει και δύο Sacred Sword. Οπότε. Άμα βέβαια είμαστε τυχεροί θα βαρέσει τον εαυτό σου και δεν θα έχουμε να μπλέξουμε με τέτοια πράγματα. Ναι, ωραία. Τέλεια βασικά. Έτσι κι πιστεύω ότι μπορούσες δηλαδή να το σκοτώσεις και με ένα Grass Pledge. Αλλά απλά για να είμαστε full ασφαλείς. Τέλεια. Πάει το Samurott, έχεις άλλα Pokémon. Έχεις ένα Μουσάρνα. Ενδιαφέρον Pokémon. Εξέλιξε αυτό το Μούνα για το οποίο έχει γίνει τόσο ζήτημα, τόσο τζερτζελές στο Dreamyard και σε άλλα μέρη. Τέλος πάντων, δεν θα κάνω καν τον κόπο να αλλάξω. Βασικά θα αλλάξω τώρα για να μην. Γιατί άμα δεν σκοτώσω με το επόμενο θα χιλάρες και βαριέμαι να ασχολούμαι. Οπότε απλά Monster κάνει ένα δυνατό Crunch.
Περιμένουμε. Πραγματικά δεν μπορεί να με βαρέσει αυτό το Pokemon. Δεν μπορεί. Μόνο Lucky Chant, Psychic, Hypnosis. Αυτά δεν μπορεί να κάνει τίποτα άλλο από ό,τι φαίνεται. Moxie Boost. Nice Moxie Boost, τώρα που δεν έχει άλλα Pokemon. Λοιπόν, αυτό ήταν για αυτό το επεισόδιο. Δεν έχουμε άλλα πράγματα να κάνουμε. Πήραμε το Rage Candy Bar. Δεν θυμάμαι τι κάνει. Νομίζω κάτι σαν το Old για το είναι, αν θυμάμαι καλά. Whatever. Α, ένα item. Δεν το πήρα χαμπάρι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Νικήσαμε δύο trainers. Ο ένας λίγο πιο δυνατός από τον άλλον. Μας σκότωσε και ένα Pokémon ο ένας. Εντάξει, καλά τα πάμε. Έχουμε 4 μόνο θανάτους μέχρι αυτό το σημείο. Είναι πολύ καλά. Οπότε, στο επόμενο επεισόδιο θα πάμε από εκεί ή από εκεί, δεν ξέρω πώς το βλέπετε, και θα προχωρήσουμε μέχρι την Charterstone Cave. Οπότε, bye bye. Α, question of the day, καλέ. Question of the day, ποιο είναι το αγαπημένο σας ground type Pokémon εν ώψη του Clay. Οπότε, bye bye.